Πάμε να πούμε για την φυσιολογική και μορφολογική απόκριση του επιτραπέζιου αμπελιού σε υποκαθεστώς ελληματικής άρδευσης, δηλαδή μειωμένης άρδευσης, πώς αντιδρά και ποια είναι αυτή η πρόκληση, παύλα τακτική που ακολουθούν πάρα πολλοί Ιταλοί παραγωγοί. Ποια είναι λοιπόν η πρόκληση της υδατικής καταπώνησης? Στο σύγχρονο λοιπόν οικονομικό περιβάλλον, η κλιματική μεταβλητότητα και η λειψιδρία καθιστούν την ορθολογική διαχείριση των υδάτινων πόρων μια, θα λέγαμε, επιτακτική ανάγκη. Η άρδευση δεν αποτελεί πλέον μια απλή παροχή εισρωών, αλλά ένα στρατηγικό φυσιολογικό μοχλό που καθορίζει τη βλαστική ανάπτυξη, την αρχιτεκτονική του ριζικού συστήματος και την φωτοσυνθετική αποτελεσματικότητα της αμπέλου. Τώρα, πρόσφατα δεδομένα που δημοσιεύτηκαν στο περιοδικό Scienta Horticulture ρίχνουν φως στην δυναμική ισορροπία μεταξύ υδατικής επάρκειας και προσαρμοστικότητας, συγκρίνοντας δύο γενότυπους, την πρώιμη ποικιλία Emerald Green και την όψιμη Crimson. Όσον αφορά λοιπόν τη ριζική πλαστικότητα και την αρχιτεκτονική αναδιοργάνωση, η αντίδραση του υπέργειου τμήματος του φυτού στην υδατική καταπώνηση δεν είναι γραμμική, αλλά αποτελεί πλέον προϊόν μορφολογικής πλαστικότητας. Τι εννοούμε με αυτό? Καταρχήν, η κατανομή της βιομάζας. Υπό συνθήκες ελληματικής άρδευσης παρατηρείται μεταβολή στο λόγο ρίζας προς υπέργειο μέρος, roots to sat ratio, έτσι ονομάζεται αυτή η μεταβολή. Το φυτό περιορίζει τη βλαστική του επέκταση για να μειώσει τη διαπνοή και επενδύει ουσιαστικά στη ριζική βιομάζα. Επίσης, υπάρχουν διάφορες μορφολογικές τροποποιήσεις. Παρατηρείται αύξηση της μέσης διαμέτρου των ριζών από 3,35 έως 15,78%. Παρά την μείωση του συνολικού μήκους και του όγκου του ριζικού συστήματος, οι ρίζες γίνονται παχύτερες. Τώρα, αυτή η στροφή προς λιγότερο εκτεταμένες αλλά δομικά ισχυρότερες μορφές ρίζας υποδηλώνει μια προσπάθεια του φυτού να βελτιώσει την ικανότητα άντλησης νερού από τα βαθύτερα στρώματα του εδαφικού προφίλ, ελαχιστοποιώντας ταυτόχρονα τις μεταβολικές δαπάνες διατήρησης ενός μεγάλου δικτύου λεπτών ριζών. Τώρα, η κρισιμότερη παράμετρος της μελέτης εντοπίζεται στο 70% της χωρητικότητας του αγρού. Τι σημαίνει αυτό? Στο επίπεδο αυτό, η αποδοτικότητα χρήσης νερού, το water use efficiency, σημείωσε κατακόρυφη αύξηση, φτάνοντας στο 70,95% στην ποικιλία Emerald Green. Η αύξηση αυτή οφείλεται στον αποτελεσματικό έλεγχο των στοματίων, όπου το φυτό ρυθμίζει το στοματικό άνοιγμα για να περιορίσει τις απώλειες λόγω διαπνοής, χωρίς να αναστέλει πλήρως τη φωτοσυνθετική του δραστηριότητα. Όσον αφορά την αντιοξειδωτική απόκριση, η βιοχημική ανάλυση επιβεβαιώνει το μέτριο έλλειμμα να λειτουργεί ως, ας το πούμε, ένα ευεργετικό στρες. Έχουμε μείωση της MDA, μάλλον αλδεΐδης. Η μείωση αυτής της ουσίας υποδεικνύει περιορισμένη υπεροξίδωση των λιπιδίων των κυταρικών μεμβρανών, άρα και μικρότερη οξυδωτική βλάβη. Και δεύτερον, παρατηρείται αυξημένη δράση του ενζύμου της δυσμουτάσης του υπεροξιδίου, το οποίο αποτελεί την πρώτη γραμμή άμυνας εναντίον των ελεύθερων ριζών οξυγόνου που παράγονται κατά τη θερμική καταπώνηση. Ποια είναι τα συμπεράσματα πάνω σε όλο αυτό το επιστημονικό πράγμα που ακούσατε, και πιθανότατα 9 στους 10 να σας μπέρδεψε? Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι οι γεωπόνοι και η παραγωγή, οι καλοί, κατάλαβαν πάρα πολύ καλά για τι πράγμα μιλάω. Τα ευρήματα υποδεικνύουν ότι η διατήρηση της υγρασίας του εδάφους στο 70% της χωρητικότητας του αγρού αποτελεί το optimum, το βέλτιστο σημείο για την εξοικονόμηση νερού, η οποία μπορεί να αγγίξει και το 45% χωρίς να διακυβεύεται η φυσιολογική ακεραιότητα του φυτού. Να σημειωθεί ότι παρόλο που τα αποτελέσματα σε νεαρά φυτά είναι εντυπωσιακά, η εφαρμογή της ελεγχόμενης ελληματικής άρδευσης σε παραγωγικούς ελαιώνες απαιτεί συνεχή παρακολούθηση
με αισθητήρες υγρασίας εδάφους, συστήματα δηλαδή ευφυούς γεωργίας, μέτρηση του υδατικού δυναμικού του φύλου και συνεκτίμηση των φαινολογικών σταδίων, καθώς η ευαισθησία στο έλλειμμα διαφέρει από την άνθηση μέχρι την ορύβαση. Η μετάβαση λοιπόν προς μια αμπελουργία ακριβίας δεν είναι πλέον επιλογή, αλλά η μοναδική οδός για τη διασφάλιση βιωσιμότητας του κλάδου του επιτραπέζιου σταφυλιού. Αν σας άρεσαν τα βίντεό μας και θέλετε να δείτε και άλλα επιστημονικά βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και δεν θα χάσετε. Έχετε να δείτε πάρα πολλά ακόμα.